Καλησπέρα σε όλους σας. Αυτά που θα ακούσετε απευθύνονται σε μαθητές σε όλον τον κόσμο του απόδημου ελληνισμού πρώτης, δεύτερης και τρίτης γενιάς ή και σε άλλους οι οποίοι θέλουν να μάθουν την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό. Το σημερινό μας μάθημα είναι μυθολογία. Μυθολογία η οποία είναι παραμύθια τα οποία λέγανε την εποχή του Ομήρου και πιο παλιά και μεταδίδονται από ε, στόμα σε στόμα. Αυτά είναι περισσότερο φανταστικά, αλλά ορισμένες φορές αποδείχθηκαν και αληθινά. Γι' αυτό έχουμε παράδειγμα ε, το περίτρανο παράδειγμα χρήσης της μυθολογίας στην ιστορική έρευνα που έκανε με την Ιλιάδα ο Ερίκος Σλίμαν. Εκεί λοιπόν διαβάζοντας την Ιλιάδα ανακάλυψε ε, ε, τις Μικίνες. Η αναφορά μας απόψε αφορά τον Έσωπο, ο οποίος είναι αρχαίος μυθοποιός, δούλος από την Φρυγία, δηλαδή η Φρυγία είναι ε, πόλη της Ιωνίας, της Μικράς Ασίας, της σημερινής Τουρκίας. Είναι ο διασημότερος από τους αρχαίους μυθοποιούς και ο κορυφαίος της λεγόμενης διδακτικής μυθολογίας. Εδώ θα αναλύσουμε και άγνωστες λέξεις ετυμολογώντας τις. Δηλαδή, όταν λέμε διασημότερος, εννοούμε ότι ήταν πολύ γνωστός, διάσημος, δηλαδή ήταν για όλους γνωστός. Επίσης, η διδακτική μυθολογία είναι ο τρόπος με τον οποίο οι δάσκαλοι κατά εκείνη την εποχή, επειδή δεν υπήρχαν πολλοί στον αριθμό δάσκαλοι, χρησιμοποιούσαν τους μαθητές τους, οι οποίοι αρίστευαν κατά τον πρώτον χρόνο της διδασκαλίας και στη συνέχεια τους βαφτίζανε δασκάλους, και οι ίδιοι μαθητές κάναν μαθήματα σε αρχαίους μαθητές αργότερα. Έτσι λοιπόν γεωμετρικά αυξήθηκαν οι δάσκαλοι. Την ίδια μεθοδολογία εφήρμοσε και ο Ιωάννης Καποδίστριας ε, ε, κατά των χρόνων που διοίκησε την Ελλάδα ως κυβερνήτης της Ελλάδος. Ο Έσωπος δεν έγραφε ούτε μία λέξη, δεν γνώριζε δηλαδή. Κατά τον Πλούταρχο υπήρξε τέρας ασχήμιας, μαυριδερός, καμπούρης, τραυλός, κοντόλεμος, τραβοπόδης, με μύτη πλακουτσωτή και κεφάλι τριγωνικό. Ήταν όμως ευφιέστατος. Εδώ η λέξη ευφιέστατος σημαίνει ότι ήταν πάρα πολύ έξυπνος. Παρότι ήταν δούλος, οι Αθηναίοι του στήσαν μετά θάνατον Ανδριάντα. Γεννήθηκε κατά πάσα πιθανότητα από οικογένεια δούλων το 625 π.Χ. στο αμάριο της Φρυγίας. Είπαμε ότι η Φρυγία είναι πόλη της Μικράς Ασίας. Ήταν δούλος του φιλόσοφου Ιάδμονα. Έζησε στη Σάμο, ταξίδεψε στην Αίγυπτο και την Ανατολή και πέθανε στους Δελφούς, όπου είχε σταλεί από τον βασιλέα Κρίσο για να λάβει χρησμό του μαντίου. Εδώ θα αναφερθούμε στο βασιλιά Κρίσο με την ιστορία που διαδραματίστηκε μεταξύ του νομοθέτη Σόλωνα και του Κρίσου, θα τα πούμε αργότερα. Εκεί λοιπόν στους Δελφούς
ο Έσωπος κατηγορήθηκε για ιεροσυλία επειδή εισάρκασε τις απάτες και την απληστία τους. Καταδικάστηκε σε θάνατο και εγκρεμίστηκε από την κορυφή του Παρνασσού. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Απόλλωνας τιμώρησε την αδικία στέλνοντας τους κατοίκους των Δελφών λοιμό. Και πάλι εδώ έχουμε άλλη άγνωστη λέξη. Ο λοιμός είναι η πείνα που επέρχεται στον κόσμο και πεθαίνει από την πείνα. Ο Απόλλωνας τιμώρησε τους κατοίκους των Δελφών γιατί θανατώσανε τον Έσωπο άδικα και τους έστειλε λοιπόν τιμωρώντας τους το λοιμό. Ο λοιμός είναι η πείνα, σχέτη πείνα που μη έχοντας να φας τροφή πεθαίνεις. Αυτός είναι ο λοιμός, η πείνα. Και θα πάμε στη συνέχεια να σας πω τον διάλογο που έκανε ο Σόλων με τον Κρίσο, τον βασιλιά Κρίσο. Εδώ έχουμε την ομολογία της διδακτικής ιστορίας που μας την περιγράφει ο Ηρόδοτος και μας λέει ότι ο βασιλιάς της Λιδίας, ο Κρίσος, ήταν ξακουστός σε όλο τον αρχαίο κόσμο για τα αμύθιτα πλούτη του. Από τους φόρους που του έδιναν οι ελληνικές αποικίες της Μικράς Ασίας και από τα χρυσορυχεία του Πακτολού ποταμού γινόταν όλο και πιο πλούσιος και πιο περήφανος για τα πλούτη του. Πίστευε μάλιστα ότι δεν υπήρχε πιο ευτυχισμένος άνθρωπος από αυτόν στον κόσμο. Κάποτε τον επισκέφθηκε ο Σόλων, ένας από τους σοφούς της αρχαιότητας, τον οποίο δέχτηκε πολύ φιλόξενα. Ο Σόλων ήταν και νομοθέτης. Έτσι στην Αθήνα έκανε νόμους οι οποίοι ήταν και αν τους εφαρμόζαμε θα ήμασταν διαφορετικότερα σήμερα. Πίστευε μάλιστα ότι δεν υπήρχε πιο ευτυχισμένος άνθρωπος από αυτόν στον κόσμο. Κάποτε τον επισκέφθηκε ο Σόλων, ένας από τους σοφούς της αρχαιότητας, τον οποίο δέχτηκε πολύ φιλόξενα. Την τρίτη ή την τέταρτη ημέρα, με διαταγή του Κρίσου, οι υπηρέτες γύρισαν το Σόλωνα στους θησαυρούς και του έδειχναν όλα που ήταν μεγαλόπρεπα και ακριβά. Αφού τα κοίταξε όλα και τα παρατήρησε με την ησυχία του, τον ρώτησε ο Κρίσος: «Ξένε Αθηναίε, έφτασε σε μας μεγάλη φήμη για τη σοφία σου και τα ταξίδια σου, ότι από φιλομάθεια έχεις επισκεφθεί πολλές χώρες για να γνωρίσεις τον κόσμο. Τώρα λοιπόν μου γεννήθηκε η επιθυμία να σε ρωτήσω αν είδες κανέναν που να είναι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος». Ο Σόλων, αποφεύγοντας να κολακεύσει τον βασιλιά, αποκρίθηκε ως ακολούθως: «Ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος που γνώρισα ποτέ ήταν ένας Αθηναίος βασιλιάς που λεγόταν Τέλος». Ο βασιλιάς απόρρισε με την απάντηση και τον ρώτησε γιατί κρίνει αυτόν ως τον πιο ευτυχισμένο. «Για δύο λόγους», είπε ο Σόλων. «Ο Τέλος από τη μια είχε πατρίδα που ευτυχούσε και μέσα από αυτήν απέκτησε γιους καλούς και ενάρετους στην κοινωνία και είδε να κάνουν όλοι παιδιά και να ζουν όλα και από την άλλη, ενώ η ζωή του ήταν επιτυχημένη με τα ανθρώπινα μέτρα. Της φράγισε λοιπόν ένας ένδοξος θάνατος σε μια μάχη, δηλαδή των Αθηναίων στην Ελευσίνα με τους γείτονες τους. Πήρε μέρος και εκείνος και αφού έτρεψε σε φυγή τους εχθρούς, σκοτώθηκε ηρωικά και οι Αθηναίοι τον έθεψαν με δημόσια δαπάνη στον τόπο που έπεσε και το έκαναν μεγάλες τιμές. Ο Κρίσος τότε τον ρώτησε: «Ποιον γνωρίζει δεύτερο
πιο ευτυχισμένο άνθρωπο, όντας σίγουρος ότι θα έπαιρνε τουλάχιστον τη δεύτερη θέση. Ο Σόλων όμως ανέφερε τότε δύο νέους, δύο αδέρφια από το Άργος, τον Κλεόβη και τον Βίτονα. Είχαν περιουσία όσοι τους χρειαζόταν και για τη σωματική τους δύναμη λάβετε υπόψη ότι και οι δύο ήταν πρωταθλητές στους αγώνες. Για αυτούς διηγούνται τα εξής: σε μια εορτή της Ήρας στο Άργος έπρεπε οπωσδήποτε να μεταφερθεί η μητέρα τους με άμαξα στο ναό και τα βόδια δεν έφταναν στην ώρα τους από το χωράφι. Καθώς η ώρα δεν τους άφηνε περιθώρια, μπαίνουν τα παλικάρια τα ίδια στο ζυγό και σέρνουν την άμαξα και πάνω στην άμαξα πήγαινε η μητέρα τους. Και αφού την πήγαν έτσι 45 ολόκληρα χιλιόμετρα έφτασαν στο ναό. Έπειτα από αυτό που έκαναν και αφού τους είδε όλο το συγκεντρωμένο πλήθος, τους βρίσκει ένας εξαίρετος θάνατος και με αυτούς έδειξε ο Θεός στους ανθρώπους ότι είναι καλύτερα να πεθάνει κανένας παρά να ζει. Τους είχαν περιστοιχίσει οι αγριοί και οι αργοί και θαύμαζαν τη δύναμη των νέων, και οι αργοί καλοτύχιζαν τη μάνα τους για τα παιδιά που είχε κάνει. Τρισευτυχισμένη η μητέρα τους για την πράξη των παιδιών τους και για τους επένους στάθηκε μπροστά στον άγαλμα και προσευχήθηκε για τον Κλέοβη και τον Βίτονο, τους γιους της, που τις είχαν κάνει τέτοια τιμή να τους δώσει η Θεά ό,τι καλύτερο είναι για τον άνθρωπο. Έπειτα από την προσευχή αυτή θυσίασαν και κάθισαν στο τραπέζι. Τέλος έπεσαν να κοιμηθούν μέσα στον ίδιο το ναό, χωρίς όμως να σηκωθούν πια. Αλλά αυτό ήταν το τέλος τους. Οι αργοί κατασκεύασαν τα αγάλματά τους και τα αφιέρωσαν στους δελφούς, επειδή αποδείχτηκαν άντρες εξαιρετικοί, ενάρετοι στην κοινωνία. Ακούγοντας την ιστορία, ο Κρίσος θύμωσε με την δεύτερη απάντηση του Σόλωνα και προτού τον διώξει ξέσπασε: «Ωραία όλα αυτά, Αθηναίε, αλλά τι έχεις να πεις για τη δική μου ευτυχία?» Τότε ο σοφός Αθηναίος του αποκρίθηκε με μια φράση που έμεινε στην ιστορία: «Μηδένα πρώτου τέλους μακάρισε». Τα μεγάλα πλούτη δεν κάνουν τον άνθρωπο περισσότερο ευτυχισμένο από ότι μια μέτρια περιουσία. Μη θεωρήσεις κανέναν ευτυχή πριν γνωρίσεις το τέλος του. Αυτά τα λόγια δεν έδωσαν καθόλου χαρά στον Κρίσο και αποχαιρέτησε τον Σόλνα περιφρονώντας τον. Σύντομα όμως με την αναχώρηση του Σόλνα πλήθος συμφορών βρήκαν τον Κρίσο. Ο γιος του Άτης σκοτώθηκε στο κυνήγι και ο ίδιος αργότερα νικήθηκε από τον βασιλιά των Περσών Κύρο και εχμαλωτίστηκε. Την ώρα που τον είχαν ανεβασμένο στην πυρά για να τον κάψουν, ο Κρίσος θυμήθηκε τα λόγια του Σόλωνα και φώναξε μετανιωμένος 3 φορές: «Σόλων, Σόλων, Σόλων». Ο Κύρος που τον άκουσε ζήτησε να μάθει τι σημαίνει η επίκληση αυτή. Ακούγοντας την ιστορία, χάρισε στον Κρίσο τη ζωή και μάλιστα τον κράτησε κοντά του ως έμπιστο φίλο και σύμβολό του. Το συμπέρασμα που βγαίνει από όλη αυτή την ιστορία είναι ότι δεν είναι τα πλούτη που κάνουν την ευτυχία, αλλά αυτά που πρέπει να έχει κανείς πρέπει να είναι τόσα όσα για να ζει ευτυχισμένος, χωρίς να υπολογίζει πλούτη και μεγαλεία. Γι' αυτό λοιπόν και στα μαθήματά μας διδάσκουμε τα δύο μοντέλα του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη για μια ενάρετη κοινωνία, που ο Πλάτωνας λέει ότι η μεσότητα της αρετής ισορροπεί, η λογική
τον θυμό και την επιθυμία, και ο Αριστοτέλης λέει ότι οι σκέψεις και οι ιδέες δεν πρέπει να είναι ελλειπείς, αλλά ούτε και υπερβολές. Με τον τρόπο αυτόν, εάν όλοι εστερνηθούν αυτά τα μοντέλα του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη, τότε η κοινωνία γίνεται ενάρετη. Και μακάρι αυτά τα μαθήματα να γίνονται και στα σχολεία, ώστε να οδηγηθούμε σε μία παιδεία που θα ξεκινήσει με ενάρετους μαθητές και αργότερα ενάρετους πολίτες και πολιτικούς. Ευχαριστώ.